Γεια σου Κόσμε. Φεύγουμε αύριο Αθήνα. Από εκεί Αλβανία. Και από εκεί Αλβανία. Λουκουμάκι, λουκουμάκι. Και φεύγουμε σήμερα. Συγχωρε φίλε, νωρίς είναι ακόμα. Μια πρωινή ευχή. Μια πρωινή ευχή βρε. Καλημέρα με υγεία. Good morning. Γεμίσαμε πάλι. Φορτώσαμε, ετοιμαζόμαστε. Τώρα δεν σταματάει, θα γίνει χαμός φέτος. Φέρα και αυτά που δεν μπορείς να κουβαλήσεις. Δυο-δυο, θα τις πάρω δυο-δυο. Ποιες? Σκούτες. Αυτό το αμάξι, παιδιά, υπάρχουν τα πάντα. Μέχρι και αυτά που δεν φαντάζεις. Δείτε λίγο. Για ώρα να αγγείς. Μην ξεμείνουμε και δεν έχουμε να φάμε. Παίρνω σαλάτες, ρίο, μαρέ. Λες και είμαστε στον πόλεμο. Φεύγουμε για το πλοίο. Το πλοίο θα σαλπάρει το βραδάκι. Πίσω δεν βλέπω μαράκι. Bye. Γεια σου Κόσμε.